Εν τω μεταξύ, το τέλος Απριλίου πλησιάζει και είναι ένα ερώτημα βέβαια τι θα γίνει με τα κόκκινα δάνεια αλλά και με τους πληστηριασμούς. Θα συνδεθούμε λοιπόν με τον Αργύρη Καλογερόπουλο που βρίσκεται στο Υπουργείο των Οικονομικών. Και αυτό Αργύρη γιατί ο κύριος Σταϊκούρας συναντήθηκε με εκπροσώπους των ξένων φαντς που διαχειρίζονται κόκκινα δάνεια. Να δούμε τι του ζήτησε, πού βρισκόμαστε. Του ζήτησε να γίνουν πιο βιώσιμες, να προτείνουν βιώσιμες λύσεις στους δανειολήπτες και να έρχονται σε πιο προσωπική επαφή αντί από ένα απρόσωπο email. Αυτοί τον διαβεβαίωσαν ότι θα κάνουν τα πάντα για να είναι πιο βιώσιμες οι λύσεις που θα προτείνουν στους δανειολήπτες, θεωρώντας και λέγοντας πως δεν θέλουν να πάρουν τα σπίτια του κόσμου και οι πληστηριασμοί θα είναι η έσχατη λύση. Ο Υπουργός ζήτησε και στοιχεία από τους εκπροσώπους των εταιριών για το ποιες ρυθμίσεις έχουν γίνει και με ποιους όρους. Και μάλιστα τους επεσήμανε ότι ξέρει ότι πήραν τα δάνεια από τις τράπεζες με πολύ χαμηλό τίμημα και άρα έχουν περιθώριο για ευνοϊκότερους όρους. Να κάνουν κάτι καλύτερο, λοιπόν. Αληθεύει η Αργύρη στο μεταξύ ότι εν ώψη της εκπνοής αυτού του προστατευτικού πλαισίου για την πρώτη κατοικία, σπέβδουν πολλοί δανειολήπτες να ρυθμίσουν. Έχουν ήδη με τα τελευταία στοιχεία που είναι δεύτερο εξάμηνο του 2019 νίκη, περίπου 43.000 δανειολήπτες ρύθμισαν δάνεια άνω των 3 δισεκατομμυρίων ευρώ, κάτι που ικανοποίησε το Υπουργείο Οικονομικών, μιας και βλέπει ότι από τα 101 δισεκατομμύρια που ήταν τα κόκκινα δάνεια έχουν πέσει πλέον στα 70. Και τίνεται να μειωθούν. Σκοπός βέβαια είναι να μην χάσει κανείς το σπίτι του και βέβαια να ρυθμιστούν όσο περισσότερα κόκκινα δάνεια γίνεται. Σε ευχαριστούμε πολύ, Αργύρη.